για του τεχνικού προϊσταμένου στο Όπεν. Καμό του τεχνικού ήταν που του είπαν Σαββίδη. Το πρωί τη Κυριακή βρέθηκε στο αστυνομικό τμήμα τη Παιανία, ναι, όπου πλέον εδρεύει ο τηλεοπτικό σταθμό Όπεν. Εκεί πέρα λοιπόν κατέθεσε μήνυση κατά του προϊσταμένου διευθυντή του τεχνικού τμήματος του τηλεοπτικού σταθμού και κατά παντός υπευθύνου εργαζόμενου συνεργάτη της τεχνικής λειτουργίας του καναλιού, καθώς όπως λέει ο ίδιος μέσω του Αλέξη Κούγια, αρνούνται να εφαρμόσουν όλες τις ενέργειες των απαραίτητων τεχνικών εργασιών, λέει ο Μένιος Φουρουθιώτης. Από εκεί και πέρα ο Αλέξη Κούγιας τον εκπροσωπεί. Έκανε κάποιες δηλώσεις, δεν ξέρω αν θα τον έχουμε ή να μεταφέρουμε τις δηλώσεις του Αλέξη Κούγια. Θα σε πολύ λίγο τον έχουμε, ωραία, τον Κούγια. Ωραία. Άρα το θέμα εδώ πέρα είναι ότι για ποιο λόγο ο Μένιος Φουρουθιώτης να μας πει καταρχάς βρέθηκε στο αστυνομικό τμήμα. Πες μας ξεκάθαρα λίγο. Έχει νευριάσει. Ναι, ναι. Έχει νευριάσει. Θεωρεί, να το πούμε με απλά λόγια και ελληνικά, ότι τα πολύ χαμηλά νούμερα τηλεθέασης που κάνει η εκπομπή του με τα μονοψήφια νούμερα στο δυναμικό κοινό που έκανε ειδικά το Σαββατοκύριακο, ότι ευθύνονται η τεχνική του τηλεοπτικού σταθμού. Έτσι λέει ο ίδιος ο παρουσιαστής. Και της εκπομπής, ναι, τα λέει ο Αλέξης Κούγιας. Μέχρι τώρα έχουμε τον κύριο Κούγια, πες μας σε παρακαλώ. Τι είναι ότι αυτό? Ένα κομμάτι ότι πιστεύει ότι οι τεχνικοί ευθύνονται. Έχουμε τον κύριο Κούγια. Κύριε Κούγια, καλησπέρα σας. Εκπομπή. Καλησπέρα. Και από την άλλη, για πείτε μας, κύριε Κούγια, για πείτε μας, τι ακριβώς έχει συμβεί με τη μήνυση που έκανε ο κύριος Φουρουθιώτης κατά του τεχνικού διευθυντή, του τεχνικού προϊσταμένου του Όπεν. Καλησπέρα σας, κύριε Κούγια. Καλησπέρα. Δεν σας βλέπω και δεν γνωρίζω ποιος μιλώ. Γνωρίζω γενικότερα ποιοι ασχολούνται με την εκπομπή σας και γι' αυτό το λόγο σας χαιρετώ. Εκείνο θέλω να σας πω είναι ότι η υποδομή αυτής της υποθέσεως οφείλεται στο γεγονός ότι αμέσως μετά την πώληση του Ε στην εταιρεία Dimera οικονομικών συμφερόντων του κ. Σαββίδη, υπάρχει μια λησαλέα αντίληψη από το νέο διευθυντικό περιβάλλον του νέου καναλιού που ονομάζεται πλέον Open εις βάρος του κ. Φουρουθιώτη, παρά το ότι η εκπομπή του κ. Φουρουθιώτη ήταν η αποκλειστική αιτία της εκτοξεύσεως της τηλεθεάσεως του Ε σε τέτοια επίπεδα ώστε να προκαλέσει και το ενδιαφέρον του κ. Σαββίδη να τα αγοράσει. Γνωρίζετε ότι πριν ο κ. Φουρουθιώτης σχεδιάσει και παρουσιάσει αυτή την εκπομπή, η οποία είχε τηλεθεάσει πέρα από 30%, έφτασε μέσα σε μειονάκι και 42% τηλεθεάσει, την ίδια ώρα με τα άλλα κανάλια όταν προεβάλλετο, εκτόξευσε το Ε, το οποίο είχε ανύπαρκτο ποσοστό τηλεθεάσεων προηγουμένως. Παρ' όλα αυτά, η νέα δίκηση κατά τον κ. Φουρουθιώτη υπό τον κύριο Καλημέρη και την κυρία Μαρακουδάκη, για λόγους που αφορούν αυτόν προσωπικά, ο κ. Φουρουθιώτης θεωρεί αποφθόνο για την επιτυχία του, δεν μπορεί να δώσει κάποια άλλη ευπρεπή εξήγηση, προσπάθησε να εξοντώσει τον κ. Φουρουθιώτη και να μην περιλαμβάνει την εκπομπή του στο νέο πρόγραμμα του Open, και αυτό λόγω με διάφορες κομικές δικαιολογίες του προσπάθησε να διακόψει την προβολή της εκπομπής. Όταν δεν το κατάφερε, προσπάθησε, διαβάζοντας βέβαια τη συμβάση, προσπάθησε να αλλάξει την ώρα της εκπομπής. Όταν δεν το κατάφερε και αυτό, άρχισε να δημιουργεί διάφορα προβλήματα. Αποτέλεσμα αυτού ήταν να προσφύγουμε, ως δικηγόρος εγώ και ο κ. Φουρουθιώτης ως ετών, στα ασφαλιστικά μέτρα και να ζητήσουμε, προβάλλοντας τα συμβόλαια τα οποία υπήρχαν, τόσο με το αξί του κ. Φουρουθιώτη και το Ε, αλλά μεταξύ του κ. Φουρουθιώτη και άλλων διαφόρων άλλων εταιριών που είχαν συμφέροντα από την εκπομπή του κ. Φουρουθιώτη, να αποτρέψουμε αυτή την προσπάθεια εξοντώσεως του κ. Φουρουθιώτη και της εκπομπής του. Εξεδόθησαν δύο δικαστικές αποφάσεις από προέδρους πρωτοδικών, οι οποίες δικαιώνουν τον κ. Φουρουθιώτη. Και αναμένεται και η έκδοση ακόμη μιας αποφάσεως, που όπως φαίνεται θα είναι και θετική για τον κ. Φουρουθιώτη, γιατί αυτό διεφάνηκα την εξέταση της υποθέσεως και την έλλειψη επιχειρημάτων που είχε η πλευρά των αντιδίκων μας. Κύριε Κούγια, να κάνω εγώ μια ερώτηση. Ως τηλεοπτικός συντάκτης και ως τηλεθεατής. Είπατε πριν ότι εκτίμηση μάλλον δική σας προσωπική ότι ο κύριος Σαββίδης θέλησε να αγοράσει το Ε που μετά έγινε Open επειδή έκανε μεγάλη τηλεθέαση εκπομπή αποκαλυπτικά. Προσωπική σας εκτίμηση σύνολο, είναι σεβαστή. Για το σύνολο, λέει, για το σύνολο ο κύριος Κούγιας του προγράμματος. Ανέβασε το μέσο όρο. Αυτό είναι πολύ να πάμε λίγο, που κάνετε ερωτήματα, να πάμε λίγο στο χθεσινό και αμέσως μετά να πούμε για τα προηγούμενα. Εχθές, γιατί λοιπόν πήγε... Μετά την έκδοση της τελευταίας αποφάσεως που ήταν προ 15 ημέρου περίπου και πήρε και πολύ μεγάλη δημοσιότητα η δίκη αυτή,
άρχισε να προβάλλεται κανονικά η εκπομπή του κυρίου Φουρτσιώτη. Έπρεπε να προβάλλεται όπως και το προηγούμενο χρονικό διάστημα με το ίδιο κόνσεπτ και με την δική του επιμέλεια. Ενώ λοιπόν αυτή ήταν η εντολή του δικαστηρίου, ναι, και είναι δικαστική απόφαση την οποία πρέπει να σέβονται όλοι, οι τεχνικοί οι οποίοι δεν υπεύθυνοι να προσαρμοστούν στις εντολές του κ. Φουρτσιώτη και των ανθρώπων που συντονίζουν την εκπομπή του έκαναν άλλα πράγματα, με αποτέλεσμα να μου ζητήσει τη βοήθειά μου ο κ. Φουρτσιώτης και να υποβληθεί μήνυση αρχικώς στο αστυνομικό τμήμα Παιανίας και μετά μεταφορά της μήνυσης αυτή λόγω κατατόπων αρμοδιότητας στο αστυνομικό τμήμα Κοροπίου περί παραβιάσεως των όρων της δικαστικής αποφάσεως. Όταν τι λέτε κάνετε, άλλα θέματα, δηλαδή τι δεν τραβούσαν καλά τα πλάνα, τι κάνανε. Ορίστε, όχι, δεν τραβούσαν καλά τα πλάνα. Εκεί, δεν γνωρίζω, όχι. Νομίζω δεν επέτρεπαν. Είναι άποψή μου αυτή, δεν γνωρίζω πολύ καλά τα πράγματα. Θέλω να σας πω, εγώ τεχνικά δεν ξέρω θέματα, ούτε είμαι σκηνοθέτης, ούτε είμαι ειδικός πέρα της τηλεοράσεως. Εκείνο που γνωρίζω είναι ότι αυτό που επιδιώκεται ως αποτέλεσμα από τον κύριο Φουρτσιώτη, με τα τεχνικά μέσα που του παρήχαν, δεν μπορούσε να επιτευχθεί. Συγγνώμη, μήνυση δεν καταθέσατε, αγαπητέ κύριε Κούγια. Δεν την κατέθεσα εγώ. Εγώ κατέθεσα τη μήνυση, κατέθεσε ο κύριος Φουρτσιώτης. Εντάξει, ναι. Εγώ έδωσα την εντολή και εγώ τη μελήθηκα μετά. Θεωρείτε, μου στέλνουν μήνυμα. Ότι είναι σκεμμένο δηλαδή από τη διοίκηση. Ότι γινόταν σαμποτάζ στην εκπομπή του. Ότι ήταν σαμποτάζ, αυτό ρώτησα μόλις. Θεωρεί ότι είναι σαμποτάζ. Δεν είπε σαμποτάζ. Μην γνωρίζει. Είναι αυτό. Η δικαστική απόφαση έχει συγκεκριμένες περικοπές. Και λέει, ό,τι λέει η συμφωνία που είχε κάνει με το Εύσιλον και έχει περιβληθεί τον νομικό μανδύα του συμβολέου, πρέπει να τηρείται επακριβώς και να γίνεται ακριβώς ό,τι έγινε και επί ιδιοκτησίας βριών. Δηλαδή ποια πράγματα είναι αυτά. Αυτό εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Ποια πράγματα είναι αυτά. Η ώρα. Η ώρα άρχισε 2 παρά 20, θα αρχίσει 2 παρά 20. Η τεχνική φταίει γι' αυτό. Ορίστε. Η τεχνική φταίει γι' αυτό. Υπεύθυνος προγράμματος θα καθορίζει αυτό. Δεν του έδιναν τη δυνατότητα να αρχίσει η εκπομπή εκεί. Όταν δεν υπάρχουν κάμερες. Όταν δεν υπάρχουν άλλα διάφορα στοιχεία. Καταρχήν το συλλήπουν. Δεν μπορεί να αρχίσει η εκπομπή εκείνη την ώρα. Να πούμε λοιπόν, γιατί είδαν οι φίλοι, οι καλοί συνάδελφοι που παρακολουθούσαν την εκπομπή, βλέπαν ότι πίσω από εκεί πέρα που είναι το πάνελ της εκπομπής, είχαν ρίξει μαύρο, που εκεί κανονικά θα έπρεπε να είχαν μπει συγκεκριμένα πράγματα, βλέπουν εδώ πέρα τη συγκεκριμένη στιγμή, που έχει μπει μαύρο και δεν έμπαιναν αυτά τα οποία έπρεπε να είχαν οριστεί από την εκπομπή. Επίσης, με ενημερώνουν ότι δεν είχαν δημιουργηθεί κάποιες κάρτες οι οποίες έπρεπε να παιχτούν, όπου αφορούσαν, να βλέπω εδώ πέρα μαύρο και το video wall, βλέπουμε πολύ μαύρο να πέφτει και να μην υπάρχουν αυτά τα οποία είχαν οριστεί. Αυτά ήταν λοιπόν κυρίως αυτά τα οποία εξόργησαν τον παρουσιαστή και κατέφυγε στο να κάνει μήνυση. Δεν τον εξόργησαν. Ακούστε, κοινό που δεν γνωρίζει κανείς, γιατί δεν είναι δυνατόν και να το γνωρίζει. Και εγώ πριν να λάβω την υπόθεση δεν το γνώριζα. Είναι ο κύριος Φουρτσιώτης. Έχει συμβάσεις με διάφορες διαφημιστικές εταιρείες. Το δικαίωμα αυτό το έδινε σύμβασης με τον κύριο Βριώνη. Δηλαδή το διαφημιστικό πακέτο της εκπομπής του το διαχειρίζεται αποκλειστικά ο κύριος Φουρτσιώτης με δική του επιμέλεια και με δική του ωφέλεια. Με τεράστια ποσά κερδών από αυτήν την δραστηριότητα. Όταν λοιπόν τον αποτρέπεις στο να προβάλλει αυτά τα οποία προβλέπουν οι συμβάσεις του με τις εταιρείες αυτές, αυτομάτως οι εταιρείες έχουν δικαίωμα να σταθούν εναντίον του δικαστικά και να ζητήσουν αποζημίωση και ο ίδιος χάνει τεράστια ποσά. Εκεί αποβλέπει όλη αυτή η διαδικασία. Ίσως και γι' αυτό το λόγο, επειδή προηγουμένως αυτά τα συμβόλαια έχει ο κ. Φουρτσιώτης και αντελήφθησαν στο Open ότι ο κ. Φουρτσιώτης κερδίζει πολύ περισσότερα χρήματα από αυτά που πιθανολογούσαν ότι θα κέρδιζε μια εκπομπή, προσπαθούν να τον αποτρέψουν να κερδίσει αυτά. Αυτά, να ξέρετε, θα μας δημιουργήσουν μια σειρά άλλων δικών. Από την πλευρά του κυρίου Σαββίδη, ποια είναι η πλευρά καμία του απάντηση δεν υπάρχει. Καμία απάντηση. Δεν υπάρχει καμία απάντηση. Απλά δεν είναι λίγο τραβηγμένο να ζητάτε αυτόφορη διαδικασία για τους κάμεραμάν, για τον απλό οπερατέρ του τηλεοπτικού σταθμού. Δεν μπορεί να κάνει και τίποτα άλλο ο κ. Φουρτσιώτης. Ακούστε κάτι. Ο νόμος σου δίνει δυνατότητες. Δεν είναι μόνο εναντίον του κάμεραμάν. Δεν είναι αντίον του επικεφαλής του συνεργείου παραγωγής. Οι μηνύσεις έχουν γίνει και οι ζωάρες του ήταν υπευθύνων του σταθμού, οι οποίοι είναι και εμπνευστές αυτής της διαδικασίας. Εκείνο λοιπόν που θέλω να σας πω είναι ότι... Άρα φορά και την κυρία Μαραγκουδάκη, τον κύριο Καλημέρη. Οποιονδήποτε έχει σχέση, αποθέσει υπευθύνου για το πρόγραμμα.
Ναι, αλλά αφορά και τον καλημέρα. Κύριε Μαραγκουδάκη, είναι υπεύθυνη για το πρόγραμμα του ψυχαγωγικού, έτσι. Ένας-ένας, να πούμε τον κύριο Κούγια. Ένας-ένας, να πούμε τον κύριο Κούγια, παρακαλώ. Ένας-ένας, να πούμε τον άνθρωπο. Εγώ είμαι βέβαιος ότι ο κύριος Σαββίδης δεν γνωρίζει αυτές τις λεπτομέρειες. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Μάλιστα. Από εδώ και πέρα, μετά τη μήνυση, τι άλλο. Μου μοιάζει κατά την κρίση μου σαν ξεκαθάρισμα λογαριασμών προσωπικών. Τι άλλο από εδώ και πέρα ενδέχεται να συμβεί. Ο κύριος Φουρτιώτης, το μόνο όπλο που έχει υπέρ του είναι η δικαιοσύνη. Από εκεί πέρα, ήδη μας έχουν δικαιώσει τα δικαστήρια μέχρι τώρα και είναι βέβαιο ότι θα μας δικαιώσουν και τα υπόλοιπα δικαστήρια, γιατί όταν υπάρχει αρχή εγγράφου αποδείξεως δεν μπορεί να το ξεπεράσει κανείς με υποκειμενικές απόψεις. Και όταν υπάρχουν τα συμβόλαια, τα οποία στο παρελθόν εφαρμόστηκαν, δεν μπορεί να γίνει τίποτα άλλο. Εσείς ζητάτε να αντικατασταθούν αυτοί οι τεχνικοί, να απολυθούν και να φύγουν άλλοι. Όχι, βέβαια. Να κάνουν τη δουλειά του σωστά, αυτό λέτε. Προσπαθούμε να κάνουμε, να πετύχουμε αυτό που θα είχατε απέτηση κι εσείς, αν ξαφνικά στην σύμβαση που έχετε με το κανάλι στο οποίο εργάζεστε, αρχίζουν και σας κάνουν αυτά που κάνουν στον κύριο Φουρτιώτη. Ο άνθρωπος προσπαθεί να κρατηθεί μέσω της δικαιοσύνης από οπουδήποτε μπορεί να κρατηθεί. Και ζητάει τη βοήθεια από τον δικηγόρο του και ο δικηγόρος του λέει ποιοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι ενέχονται σε αυτή την παράβαση της δικαστικής εντολής, η οποία δικαστική απόφαση έχει κοινοποιηθεί και τη γνωρίζει το ΑΛΚ. Τώρα, αν κάποιοι παρασύρουν τεχνικούς στο να κάνουν παράνομες πράξεις, αυτό δεν αφορά το κύριο Φουρτιώτη, αφορά αυτούς που παρασύρουν. Μάλιστα. Κύριε Κούγια, σας ευχαριστούμε πολύ. Πάντως βλέπουμε εδώ πέρα το μαύρο που έχει πέσει. Βλέπουμε εδώ πέρα το μαύρο στα μόνιτορ. Έπρεπε να παίζει κάτι. Παιδιά, για να μην λέμε πολλά-πολλά. Η μήνυση γίνεται, είναι ποινικό. Φώναζε, λένε, μου ενημερώνουν οι τηλεθεατές που είδαν την εκπομπή, ότι τους φώναζε στον αέρα ο Μέγκης ο Φουρτιώτης. Ότι φτιάξε, βάτε τα πλάνα. Μάλιστα. Κάντε εκείνο που θέλετε. Κύριε Καπούρη, η μήνυση που είναι ποινική γίνεται για να ισχυροποιηθεί μια μελλοντική αγωγή. Εάν κερδίσει τη μήνυση, ισχυροποιεί μια μελλοντική αγωγή η οποία δεν είναι πλέον ποινικό, αλλά αστικό. Πάντως θα δεν έχουν ξαναγίνει στην τηλεόραση. Γι' αυτό και γίνεται. Γιατί τα πράγματα όπως είναι, σεβαστή η δουλειά του κυρίου Φουρτιώτη, σεβαστή η δουλειά του κυρίου Κούγια, άνθρωπο στην υπόθεση ανέλαβε, τη δουλειά του κάνει. Αλλά αυτά τα πράγματα, το να κάνει μηνύσει και να ζητά και αυτόφορη διαδικασία μάλιστα για τεχνικού. Θα το έχει μελλοντική είναι... αγωγή. Θα έχει μελλοντική αγωγή. Πάμε. Το θέμα είναι ότι η κόντρα έχει φτάσει στα άκρα. Πάμε να δώσουμε κολαγόνα λίγο στο 2.11.600. Έλα, πάμε λίγο να πάρουμε στο κολαγόνο του. Με τόσα που συμβαίνουν και τόσα γίνονται. Πάμε να δώσουμε κολαγόνα, όχι ένα διγύρι.